Τώρα θα φάω spawn pick κάτι τέτοιο. Βλαμμένο. Enemy eliminated! Όπα, είναι ανοιχτό το κύπελ, ρε. Παιδιά, εγώ πήγαμε σε site. Ένα jammer βλέπω. Κάνε plant, κάνε plant. Πάει το jammer. Περίμενε μπροστά μου τον έχω. Γαμώτο μου, έλα, πήγανε τον ανή. Είναι low, είναι low, είναι low, είναι low. Nice. Μπράβο. Δεν βλέπω κάτι τόσο so far. Σε μένα, κάπως άρχισα. Nice. Diffuser, diffuser. Τώρα χακάρουμε. Κάσε λίγο. Ναι, καλά, το πιο κολόφαρδο shot που υπάρχει είναι αυτό. Αυτό παιδί. Με έκανε τρελό quick, χωρίς να ξέρει καν, βάρισε τυχαία. Οκ. Απλά πες το ότι χακάρουνε ρε μαλάκα, δεν είναι κακό να το χακάρει, παραδείξεις. ρε. Το ότι άλλος χακάρει. Ωραίος τρόπισε, man. Ω, nice. Ή Άννα στο pool, ή Άννα στο grill, στο grill. Θα πεθάνει ο Ρόκης, αν δεν βοήθησε να ρωτήσει. Nice, η Άννα είναι στο grill, μπορεί να κάνεις goalbang από τα αριστερά. What? Αυτό είναι knock, είναι knock. Πίσω σου είναι, μέσα στο side, man. Πρόσεχε δεξιά σου, πρόσεχε. Nice. Δεν καλά. Easy bro, that's how we do it. Fuck. Το μέσα. What? Fuck. Βάλ εδώ ping 3, θα κάνεις spawn pick. Alright. Δεν περίμενα να Yeah, πεις that- απ' έξω. Ναι ρε, από εκεί απ' έξω πετάς. Όχι, από εκεί μπορείς να το στήσεις και μέσα από τρύπα στο barricade. Κι εγώ κάνω τώρα να τους πω την αλήθεια. Damn, Το χειρότερο άτομο να ξέρετε έχει το got display. baited. Let's Πρώτο see test what του they're up match. to. Damn. Nice Έλα. Elite college έρχονται. Okay. Ωραία, Time for a αν win. είχατε κάμερες κοντά στο site. Τώρα δεν έχω τίποτα. Knife. Nervium. Μπρος... Τώρα SMG 12 αυτό. Just can the game. SMG 11 βασικά. Spawn πήγαμε. Έλα, μπράβο. Diffuser. Όντως. Ναι. Ω, είναι ένας σε μένα, περίμενα, το κάνει και βάσμα. Τώρα κάνω spawn pick. Αυτό το όπλο δεν έχει δίκιο. Γι' αυτό... Ναι, γι' αυτό τσακίς και μπες, άντε να παίξουμε custom, να παίξουμε όλοι κάτι μαζί. Γιατί πριν πεις παίζει μόνος σου τώρα. Θα κάνουμε road trip, έρχομαι. Κάνω road trip. Εγώ κάτσε, έκανα rotate. Δώσουμε 3. Nice. Don't spawn pick me bro, σε έκανα 2 φορές spawn pick πριν και πέθανα μία φορά από όταν πήγα να σκεφάω τρίτη. Εγώ πρέπει να κάνεις spawn pick, τον spawn picker. Και από εκεί, ναι, πήγαινε από εκεί, πάω από εδώ, ok? Πάμε. Άμα τα έκα drones σου. Shotgun! Παίζει shotgun. Τι θα σου πει αυτή η ιδέα. Μπροστά σου είναι, μπροστά σου. Πίσω από το στυλ. Oh yes. Τι. Εδώ μέσα είναι. Nice! Κούκα μου. Δεξιά. Καβέρα. Τι δεξιά. Yes, Come plant my guy. Plant. Oi, plant. Πού πλαντάρει. Τώρα κάτσε τι. Υπήρχε στη μούρη. Πες να την όκαρες επίσης. Με τη τελευταία μου σφαίρα την πέτυχα κιόλας, φαντάζομαι. Μαλάκα ναι, όπως είπες την πέτυχα στη μούρη. Το είδα. Αλλά
pushing here. Mats is towards you. I got him, I got him. Nice! Two more on me. Come to help. Come to help him. Come to help him. No. I'm here. Diffuse σε μένα. Loading new mag. Αλλά ήταν πολύ μακριά. Γάμο το ήταν Κοίτα, house. κάμε spectate. Δες εδώ. Okay, κάνεις αυτό. Και now you contest. And that's how you do it. Να. Ooh, mat. Fuck. Mat. Ήταν bait και καλά. Είναι δύο, πούσαρε πάνω, πούσαρε. Πού πάνω? Όχι πάνω, εδώ. Ω, καλά, καντιά. Ωραία, μπροστά σου είναι μέσα. Ο Maverick. Μπροστά σου είναι και Maverick. Μπράβο, Maverick, αριστερά σου. Το γραφείο από πίσω εκεί. Ωραίος, μπράβο. Τώρα δεν ξέρω πού είναι. Είναι low, είναι πολύ low. Όλο δεξιά. Πίσω από τη βόμβα είναι. Oh my god, bro, τι. Bro, είναι one tap. Είναι one tap. Όλο αυτό για να... He's planting, bro, use your drones. 15 seconds. Landing. It's one top. It's planting! Go, Μην το κάνετε pressure. Θα χάσει. Πολύ καλά. Την Ελένη, την Ελένη. Swapping mag! Damn. Δεν έχει πια. Και εμένα δεν μου δίνεις καν. Από τι πέσανες, πόσο acoustic παίζει να σου. Doc, can you heal? Εγώ είμαι ο Doc, ρε μπρο, μίλα. SKG πολύ Δεξιά πλευρά, πρόσεχε. Πόγκος Δεξιά πλευρά. και είναι ένας κοκαλιάρης στη βότα. Pistol. 15 seconds. SKG πολύ Όλο δεξιά είναι. Τι κάνει, Time βρε. expires in 10 Νάτας, seconds. πάει να τρέξει πάνω στην κλάση, πάτε να. Πάτε να. Damn, Nice. Eliminated. easy. Successful. Bro, you dodged my shield. Νομίζω ότι είμαι πάνω. One friendly operator remaining. Δεν το είναι αυτό, να ξέρεις. Όχι, το είσαι. Remember, κάτι τέτοιο. Αν ξεμείνεις με Monty, nice. Αριστερά σου, nice. Πάει άσο, τρέχα. Το είχε εγώ τελευταία στιγμή. Don't ask, brother, don't fucking ask. Αυτή είναι η δικιά τους κάμερα. Op 4 has deployed a diffuser. You need to destroy it. Τρέχα, δεν έχει χρόνο. Spot by scan, bro. Δεν πειράζει. Τώρα το gunfight. Located. Nice. Protect the bombs and disable the Ah, με έκανε diffuser. wallbang. Op 4, last operator standing. Unlucky, bro. Mission failed. That's All what I friendlies I were almost got eliminated. it. Ω, το πήρα το kill. Το πήρε, τον όκρες. Wow! Α, όχι, αριστερά, Νίκο, on your left. In there, 90, or 90. 190.
90 millimeter. In front of you. Good. Four, last operator Italia standing. mafia. Spaghetti mafia, Op 4 good. eliminated. Mission Fama le mia successful. fora, ma Τι θέλετε, να πάρω